πάμε τώρα. Ωραία. Το επόμενο μας θέμα έχει να κάνει με κάποιους ανθρώπους παλέμαχους του ποδοσφαίρου της Πάτρας, ανθρώπους του αθλητισμού και ειδικότερα του ποδοσφαίρου, όπου βραβεύτηκαν και βρεθήκατε εσείς εκεί. Μάλιστα, και πήρατε κάποιες δηλώσεις από τους ανθρώπους αυτούς. Σωστά. Έκρινα σκόπιμα πριν λίγο διάστημα, πριν ένα μήνα περίπου, εδώ στην Πάτρα έγινε μία εκδήλωση της απόκριες. Μία συνάντηση παλεμάχων, όπου ο Σύλλογος Παλεμάχων της Πάτρας τίμησαν κάποια πρόσωπα που έχουν προσφέρει στο ελληνικό ποδόσφαιρο, στον ελληνικό αθλητισμό, ειδικά στο ποδόσφαιρο. Έκρινα λοιπόν σκόπιμο να ανακρίνω εδώ στο δικό μας το στούντιο τον αντιπρόεδρο των Παλεμάχων, τον Κώστα τον Καλπουζάνη. Είπαμε πολλά. Πάμε όμως να δούμε το σχετικό βίντεο.
διαθλητικές συναντήσεις έκριναν σκόπιμο να κάνουν μία συνάντηση, παύλα ανάκριση, με τον αντιπρόεδρο των παλεμάχων της Πάτρας, τον κύριο Κώστα Καλπουζάνη. Καλησπέρα κύριε Καλπουζάνη. Καλησπέρα σας κύριε Γιώργο. Κρίναμε σκόπιμο να τον ανακρίνουμε, διότι τώρα τελευταία μόνο για παλέμαχους δεν θα πούμε, αλλά είναι ο πιο δραστήριος. Αλλά πριν μιλήσουμε, βλέπω στο δεξί σας έτσι μέρος εκεί, Ολυμπιακός Πάτρα. Μην παρεξηγηθώ, τα πάντα όλα στον Ολυμπιακό Πάτρας είναι έτσι? Σχεδόν, ναι, σχεδόν. Όχι Ολυμπιακός Πειραιός, Ολυμπιακός Πάτρας. Ολυμπιακός Πάτρας, ναι. Μάλιστα. Ίδια χρονολογία, έτος ιδρύσεως. 93? 25. 1925. Μάλιστα. Λέω 93 χρόνια. Ναι. Είδα το δικαστής, ξέρει τα πάντα. Ναι. Ταυτόχρονα με τον Ολυμπιακό του Πειραιός. Πρώτα Ολυμπιακός Πειραιός, το Μάρτι του 25, 10 Μαρτίου. Και μάλιστα, μετά 14 Δεκέμβρη εμείς του 25. Μάλιστα. Προσφυγικό σωματείο. Προσφυγικό, ναι. Μόνο που ο Ολυμπιακός θα έχει κάνει μαντάρα το τελευταίο διάστημα. Ο πατρόν. Και ο πατρόν. Και ο πατρόν, γιατί προκαλείται. Ναι, ναι. Και ο πατρόν, έτσι. Όχι, μαντάρα δεν τα λέγαμε. Μαντάρα, εντάξει, είμαστε σε αναδιοργάνωση. Αναδιοργάνωση. Εμεί σαν Πάτρα. Τώρα λοιπόν, Πειραιός είναι άλλο. Όταν είμαστε τα πάντα, καταλαβαίνετε. Γραμματέας, πρόεδρος, γενικός αρχηγός, έφορος, προπονητής, τα πάντα. Τα πάντα όλα. Εντάξει. Μάλιστα. Μην παρεξηγηθώ. Πριν κάποιο διάστημα, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αχαΐας σας τίμησε για το εθνόσημο που κουβαλάτε σε όλες τις διοργανώσεις. Ναι, για την δραστηριότητά μου. Ναι, ναι, εκεί και με την ελληνική σημαία. Α, και με την εθνική. Δεν κατάλαβες. Και για τα υπόλοιπα. Ναι, ναι, όταν κουβαλάς την ελληνική σημαία πρέπει κάθε Έλληνας πατριώτης να σε τιμά. Για πες μας έτσι εν συντομία που πήγαμε σε τι μου διάλειμμα. Μετά από τον Ολυμπιακό Πατρόν η άλλη μας αγάπη. Αγάπη, μούρλια, είναι η Εθνική Ελλάδος. Μάλιστα. Εντός και εκτός. Ναι, έχω πάει από το 94 στην Αμερική, το 94. Μάλιστα. Στο Μουντιάλ, όλα τα Euro, το 2004, 2008, 2012. Μάλιστα. Το Μουντιάλ στην Νότια Αφρική, βλέπω και τις βουβουζέλες σου εδώ. Βέβαια, δεν το κατάλαβα. Το 2010, το 2014 στη Βραζιλία. Το μυαλό σου κατευθείαν σε έπιασα για το Βραζιλία. Δεν τα έχεις αυτά τα πιπεράτα, τα κάνεις αυτά. Δεν το κατάλαβα. Τα κάνεις αυτά. Εκεί ήσασταν μόνος ή μετά τη σύζυγο? Όχι, τα πιο πολλά είμαι μόνος μου. Στα πιο πολλά είμαι μόνος. Στη Βραζιλία. Κύριε, όχι, να μην ξεχνιόμαστε δηλαδή. Έτσι. Στη Βραζιλία. Ναι, στη Βραζιλία πέσαμε σε άσχημη. Μόνος μου. Ναι, μόνος μου. Στη Νότια Αφρική την πήρα. Στη Νότια Αφρική. Εκεί που δεν μπορούσατε να κάνετε τίποτα. Εγώ το λέω έτσι. Όχι, εντάξει. Εκεί που δεν μπορούσατε στην Αφρική γιατί είναι επικίνδυνο. Ήταν πολύ μακρινό το ταξίδι στη Βραζιλία. Μάλιστα. Και πιο κουραστικό θα έλεγα. Και δεν ήθελατε να την κουράσετε. Ναι. Και πηγαίνοντας εκεί σας περίμεναν οι Βραζιλιάνες να σας ξεκουράσουν. Πάντως, αν θες να το πιστέψεις Γιώργο, δεν ένιωσα καλά στη Βραζιλία, παρόλα που, ήταν, που είναι διαφημισμένη για τα. Όλα τα υπόλοιπα εκτός από το ποδόσφαιρο, όπως το καρναβάλι τους και τα υπόλοιπα, πέσαμε σε άσχημη εποχή στη Βραζιλία. Είχαν στερέψει γυναίκες. Όχι, δεν είχαν στερέψει γυναίκες, δεν τους αφήναν τις γυναίκες να κυκλοφορούν. Τους είχαν απαγορέψει την περίοδο εκείνη. Μάλιστα. Το τόμπλες απαγορευόταν. Μάλιστα. Άρα δηλαδή εσείς πηγαίνατε για την παρανομία, για τον νόμιμο. Καλό θα ήταν να βλέπαμε και κάτι παράνομο, αλλά δεν είδαμε αστυνομοκρατία και στρατός είχε βγει έξω πολύ. Και είχαν και αναταράξεις εσωτερικές αυτοί. Μάλιστα. Να φύγουμε λοιπόν από αυτά. Πήγες με μια παρέα φίλων, πατρινών και όλα αυτά τα πράγματα. Μεσαλάς Βασίλης. Έτσι, έτσι, γνωστή. Και παλιότερα, ναι. Τάκης Χινάς, Καλιακμάνης. Από εκεί και πέρα όμως, την εθνική την παρακολουθούμε εντός Ελλάδος, έτσι. Ναι. Πώς νιώθεις έτσι για την εθνική? Μετά από μια κούρα. Παρόλα που εμείς είμαστε φίλαθλοι της εθνικής στην Ελλάδα, μόνο στις καλές. Στις κακές? Στις κακές, εγώ και άλλοι 5-6. Μάλιστα. Παράδειγμα, προχθές στο φιλικό που έπαιζε με την Ελβετία, εμείς και εμείς είμαστε. Μάλιστα. Όχι, το λέμε αυτό διότι δεν μπορεί να σε τιμά η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων για όλο αυτό και να μην πηγαίνει και στις κακές. Γι' αυτό λέω. Πάντα. Τέλος. Πάντα. Και φυσικά. Τα σκαμπύλια μας τα φάγαμε πρόσφατα, πριν λίγες μέρες, με την Εθνική Παίδωνη, δεν είναι έτσι? Ναι,
θα έλεγα περίμενα καλύτερα πράγματα εκεί. Δεν το κατάλαβα. Σκαμπυλάκια είσατε. Δεν ξέρω αν είσατε μεγάλα ή μικρά, αλλά και τρία γκολ εδώ μέσα και ένα 1-0 στην Παναχαϊκή. Εντάξει, συγγνώμη. 3-0 στην Παναχαϊκή. Ναι, ναι. Αυτό 3 θέλω. Από τη Γερμανία, 3 από την. Αυτό θέλω να πω. Τα 3 έτσι και στην Παναχαϊκή και στο Πανεπελοποννησιακό. Έχουμε μέλλον. Δείχνει ότι έχουμε. Πιο καλή οργάνωση πιστεύω. Η οργάνωση λείπει λίγο. Μάλιστα. Έχουμε οργάνωση, έχουμε βελτιωθεί και πιστεύω θα πάμε καλύτερα. Ειδικά στις μικρές εθνικές, καλά είμαστε. Έχουμε ταλέντα, έχουμε καλά ταλέντα. Μάλιστα. Η κουβέντα μας που κάνουμε με τον κύριο Κώστα Καλπουζάνη, αντιπρόεδρο των Παλεμάχων, μόνο παλέμαχος δεν είναι, οι παλέμαχοι σηκώνεται να πιούμε κρασάκι. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον χορηγό μας, την κυρία, την Αχάια Κλάους, άντε γεια μας, γέντσα γεια. Έτσι πίνοντας και με κάποια επιδόρπια τα οποία δεν σας τα βγάζουμε για να μην ζηλέψετε. Μη ζηλέψουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με τους παλέμαχους. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι όπου... Ναι, πριν... κάναμε το συγγνώμη. Χορό μας. Χορό κάνατε, αλλά βλέπω τον κύριο Σαρή εκεί πέρα παρουσιαστή. Είναι ο παρουσιαστής όλων των ποδοσφαιρικών αθλητικών δραστηριοτήτων της Πάτρας. Του αρέσει, ρε παιδί μου. Του αρέσει πάρα πολύ. Μάλιστα. Του αρέσει. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, μάλιστα. Εκμεταλλευόμαστε την καλοσύνη του. Μάλιστα, ωραίο αυτό. Κύριε Σαρή, μπράβο. Λοιπόν, Τάκης Λαμπρόπουλος. Πρόεδρος. Άσπρα μαλλιά και γραβάτα. Καιρό είχαμε να τον δούμε έτσι, μην παρεξηγηθώ, με γραβάτα. Μια-δύο-τρεις φορές το χρόνο. Ναι. Πιστεύω τώρα είναι η εποχή της μη γραβάτας. Μάλιστα. Και εντάξει. Όχι, το λέω αυτό διότι ο κύριος Λαμπρόπουλος, επειδή έχει ένα, μην παρεξηγηθούμε κύριε Τάκη, ένα βεβαρημένο παρελθόν, έτσι δηλαδή. Φόρεσε τρεις φορές από ό,τι γνωρίζω. Γαμπριάτικο, Κριστίνα. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή όταν λες γαμπριάτικο, τι υπονοείς, τρεις γάμους. Νομίζω. Εκτός και αν μας κρύβει κάποιους. Μπορεί να είναι και εκτός νομιμότητας άλλους. Εντάξει, δεν είναι κακό. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ διοικητικό συμβούλιο με το κινητό, κύριε Καλπουζάνη. Ήταν κάτι επίγον. Εντάξει, έκλεισε όπως είδες σε δευτερόλεπτα. Όχι, ρωτάω. Δεν το άβε, ανακρίνεστε εδώ. Ναι. Βλέποντας όλες αυτές τις εικόνες, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει θέμα. Υπήρχε θέμα, υπήρχε τίποτα. Ναι. Μάλιστα. Που είχε άμεση σχέση με την εκδήλωση. Με την εκδήλωση. Μάλιστα. Λοιπόν. Όλο το αμφάκατε, έτσι δεν είναι. Ναι, ο Κάντζαρης ο Παναγιώτης, ο Στασινόπουλος ο Τάκης, ο Λαμπρόπουλος ο Τάκης, ο Φωής ο Φώτης, μάλιστα. Ο Κατσαΐτης ο Γρηγόρης, ο Φορτώσης ο Γιάννης, μάλιστα. Ο Λεγάτος ο Γιάννης και ο Υποφαινόμενος. Μάλιστα. βλέπω ότι λίγο πολύ όλοι έχετε κυλίτσες, ή δεν γίνεται. Βέβαια, έτσι. Αν παλέμαχος για... χωρίς κοιλιά δεν γίνεται. Αυτό ρωτάω, μάλιστα. Πολύ χειροκρότημα πέφτει. Ναι. Ευλογούμε τα γένια μας. Ευλογούμε τα γένια μας. Μάλιστα. Όχι, συγγνώμη που το λέτε. Δεν το κατάλαβα. Έχουμε βάλει χειροκροτητές πίσω. Όλοι αυτοί που βλέπουμε σας τίμησαν με την παρουσία τους και λέγοντας σας τίμησαν διότι αναγνωρίζουν όλα αυτά τα οποία έχετε κάνει. Τι έχετε να πείτε για όλους αυτούς τους καλεσμένους, θα πούμε ο κύριος Αστέριος Μέλλας, για πέστε μας. Να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και τους υποσχόμαστε ότι θα είμαστε ακόμα καλύτεροι στο μέλλον. Μάλιστα. Να έχουμε δηλαδή λόγο στα δρόμενα της πόλης. Πολύ και ωραία. Της αθλητικής οικογένειας της Πάτρας. Θέλω να πιστεύω ότι επιτελείτε κοινωνικό έργο πλέον εσείς οι παλέμαχοι. Βέβαια. Διότι στην εκδήλωση αυτή τιμήθηκαν κάποια πρόσωπα τα οποία, μην παρεξηγηθώ, έχουν φύγει από τη ζωή ή εν ζωή, που δείχνει ότι τους σκέπτεστε. Και αν δεν υπάρχουν άνθρωποι δραστήριοι όπως είστε όλοι εσείς εδώ, δεν έχει νόημα να λέμε ότι είμαστε παλέμαχοι και ότι προσφέρουμε στην κοινωνία. Βέβαια. Αυτό είναι... εξυπακούεται που λέμε. Μάλιστα. Πρέπει να είμαστε μέσα στα δρόμενα. Λοιπόν, για να πάμε τώρα, βλέποντας εμείς όλα αυτά τα πλάνα, να θυμηθούμε λίγο. Θα δούμε και τον Αστέριο Μπέλλα. Μια ποδοσφαιρική μορφή του Πανεγυαλίου και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Σωστά τον τοποθετείς. Ένα σχόλιο. Έμεινα έκπληκτος με την διάβγεια στο μυαλό του. Φοβερός. Μάλιστα. Θυμόταν τα πάντα. Μάλιστα. Όπως θα δούμε, είναι γεγονός ότι ο Αστέριος Μπέλλας πάντα έρχεται με έναν συγκεκριμένο άνθρωπο.
Δεν θα πω ότι είναι ο ταξιτζής του, δεν θα πω το ότι είναι όποιος είναι, εγώ θα πω μόνο ότι είναι το παιδί του, το ποδοσφαιρικό του παιδί, το οποίο σε μια συνέντευξη στην προηγούμενη αθλητική συνάντηση αναφέρθηκε ότι το είχε αδικήσει ποδοσφαιρικά γιατί τον ζητούσε ο Ολυμπιακός. Κώστας Καραγιαννάκης. Ναι. Και ο οποίος Κώστας Καραγιαννάκης, σε ποιον παράδειγμα, είμαστε Σύλλογος Παλεμάχων Πάτρας, ο Κώστας ο Καραγιαννάκης είναι μαζί μας σε όλα τα παιχνίδια. Και στο Παναγιαλιού ή αν όποτε κάνει εκδηλώσεις. Αλλά δεν έχει λείψει από εκδήλωση δικιά μας, της Πάτρας, των Παλεμάχων της Πάτρας. Μάλιστα. Που δείχνει ότι ο Κώστας ο Καραγιαννάκης είναι ένας άνθρωπος όχι μόνο που αγαπάει το ποδόσφαιρο, αγαπάει και τον συνάνθρωπο. Πάρα πολύ. Διότι αυτό που είπες, το να έρχεται από την Πάτρα, από το Αίγιο, στην Πάτρα και οπουδήποτε κάνετε εκδηλώσεις να είναι δίπλα. Και στον Ναύπλιο και παντού, παντού έχει έρθει, παντού ο Κώστας. Δηλαδή είναι αξιοπερίεργο, δηλαδή πόσο αγάπη έχει για αυτό που συναντάει σε εμάς. Μάλιστα. Είπαμε είστε αντιπρόεδρος. Για πέστε μας λίγο πώς βλέπετε το κοινωνικό προφίλ που θέλετε να βγάλετε προς τα έξω. Όχι, θέλουμε, πρέπει να το έχουμε. Γιατί το λέω αυτό, διότι είναι γεγονός, ορίστε. Αστέριος Μπέλλας. Ο κύριος Μπέλλας, ναι, βραβεύεται. Είναι γεγονός ότι... Τον κύριο Αγγελόπουλο τον... Μάλιστα. Ο οποίος κύριος... Της περιφέρειας. Γιώργος Αγγελόπουλος. Είναι και παλέμαχος. Αφενός με παλέμαχος στηρίζει όλη αυτή την προσπάθεια. Πάντοτε. Δεν βλέπω αθλητική δραστηριότητα και να μην κάνει ο κύριος Αγγελόπουλος τα πάντα. Σας λέω, παίζει κιόλας. Όποτε μπορέσει, δηλαδή που δεν μπορεί να... Δεν βρίσκει ώρα ο άνθρωπος, αλλά παίζει και μας βοηθάει πάρα πάρα πολύ. Μάλιστα. Λοιπόν, συνεχίζουμε βλέποντας τις εικόνες. Η πόλη της Πάτρας, και μάλλον να κάνουμε μια διευκρίνηση, παλέμαχοι Πάτρας και παλέμαχοι Παναχαϊκής. Εσείς είστε οι πρώτοι που δημιουργήσατε το Σύλλογο Παλεμάχων, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Για πέστε μας δύο κουβέντες. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε από μεγάλους γίγαντες του ποδοσφαίρου της Πάτρας, το 1983, να το λέμε γίγαντες, λεγατέους, όταν σταμάτησαν πλέον αυτοί να παίζουν, δραστηριοποιήθηκαν και σύλλογο. Ο Άιμιστος, ο πρώτος από όλους ήταν ο κ. Σπύρος ο Λαμπρόπουλος, θείος του Τάκη, και ο οποίος έτρεχε για τα πάντα, όπως κάνει και τώρα ο Τάκης. Ο Τάκης. Ο Τάκης είναι γεγονός ότι κουβαλάει εντός εισαγωγικών και τον πατέρα του, το Γιαννάκη το Λαμπρόπουλο. Ένα, άλλη μορφή, άλλη μεγάλη μορφή. Τα λέμε αυτά διότι αυτά που λέει, εντάξει, που λέει ο κύριος Γιώργος Αγγελόπουλος έχουν να κάνουν με όλα αυτά τα ιερά ποδοσφαιρικά τέρατα που είχε, έχει και θα συνεχίσει να έχει η Πάτρα. Αυτό ακριβώς. Και μετά, εντάξει, φτιάχτηκε και ο Σύλλογος των Παλεμάχων της Παναχαϊκής, δεν μπορούσε να μην έχει. Όπως ξέρω εγώ, ο Σύλλογος Παλεμάχων Αχαϊκής και του Πανηγιαλίου και αυτά. Δεν μπορούν, πρέπει συνεργάζεστε να... με τους παλέμαχους, ναι, ναι, ναι. Των άλλων έτσι συλλόγων, ναι, ναι, ναι. Και όλα αυτά τα πράγματα. Σύλλογος έχει και παλεμάχων, έχει και ο Ατρόμητος. Σύλλογο έχουμε, δεν έχουμε σύλλογο. Μέσα στη δραστηριότητα του Ολυμπιακού Πατρών υπάρχουν παλέμαχοι του Ολυμπιακού, του Άρη. Συνεργαζόμαστε με όλα τα παιδιά. Αυτά τους έχουμε μαζέψει όλους στο Σύλλογο Πάτρας. Μάλιστα. Από όλα τα σωματεία. Βλέπουμε εδώ τον κύριο Πλούμη, ένα μέλος, μην παρεξηγηθώ, της αντιπολίτευσης της ΕΠΣ. Όχι... Εγώ δεν ξέρω ποτέ αντιπολίτευση, όλοι οι ίδιοι. Να τιμούν έναν άνθρωπο του Αχιλλέα. Ναι, ναι, ναι. Τι έχετε να πείτε? Ο κύριος Παπαχρονόπουλος, ο Μάξης Παπαχρονόπουλος, ιστορία μεγάλη για το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Είναι πατέρας του Παπαχρονόπουλου, του Βασίλη, του παίχτη μας. Τι να πω για αυτόν τον άνθρωπο που βραβεύεται, ιστορία μεγάλη. Μάλιστα. Κύριε Καλβουζάνη, αντιλαμβάνεστε ότι και η θέση μου είναι δύσκολη, αλλά και εσείς, μια και κάνατε αυτή την εκδήλωση, δίνοντας κάποια τιμητικά έτσι βραβεία, έπαθλα ας το πούμε, που πολλής κόσμος έκλαψε μέσα εκεί, που δείχνει ότι προσπαθείτε, αντί σε μια γιορτή να είναι χαρούμενοι, κάνετε χαρούμενους το να κλαίνε
βλέποντας αυτές τις ποδοσφαιρικές... πολλοί έχουμε κλάψει από χαρά, που λέμε. Γίνεται αυτό. Μάλιστα. Δεν μπορεί να μην κλάψει για το Μάκη, τώρα εντάξει. Ιστορία μεγάλη. Ζαφυρόπουλος. Ο Νότης. Να βραβευτεί και αυτός αργότερα από ό,τι βλέπω. Μάλιστα. Άλλη μεγάλη μορφή. Του Αχιλλέα. Του Αχιλλέα. Πατραϊκού, εγώ γιατί γνώρισα και τον Πατραϊκό. Πατραϊκό έχει τον τελευταίο του σύλλογο. Με τον Μουτζουρούλια. Τον Πατραϊκό, Άγιο Διονύση. Άγιο Διονύση. Χαίρομαι που τα λέτε όλα αυτά τα πράγματα. Στο μεταξύ είμαι και Αδιονυσότης εγώ. Εντάξει. Ωραία. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Η κοινωνία της Πάτρας πώς σας δέχεται για όλα αυτά τα πράγματα? Μας δέχεται ευχάριστα, θα έλεγα, και μας δίνουν παντού μπράβο για αυτό που κάνουμε. Γιατί όλα τα από εδώ και πέρα, δηλαδή έχουμε τώρα κανένα χρόνο που μόνο και με συλλόγους που έχουν την ανάγκη μας. Και τρόφιμα για τον καρκίνο, για κάποιον ποδοσφαιριστή που είχε ανάγκη. Μάλιστα. Όχι, όχι. Χαίρομαι, γι' αυτό είστε εδώ, να μας τα πείτε όλα αυτά τα πράγματα. Ότι δεν κοιτάτε μόνο τις ομάδες σας, κοιτάτε και τον συνάνθρωπο μέσω των παλεμάχων, μέσω του ποδοσφαίρου, έτσι δεν είναι? Έτσι, έτσι. Γιατί δυστυχώς η κοινωνία μας, η πολιτεία μας γενικότερα δεν έχει αυτή την, δεν αφουγκράζεται τόσο πολύ όσο... Δεν υπάρχει αντιπαλότητα σε μας καθόλου. Εμάς ενώνει τους πάντες. Η παλέμαχη ενώνει τους πάντες. Και δηλαδή όταν μαζευόμαστε, θυμόμαστε τα παλιά και υπάρχει μεγάλη συγκίνηση, είναι όπως είναι εδώ. Ήδη βάπτεται καλάμος από Oh.
εμένα.